Παναγία μου, τα πάντα θα βγάλω. Κέλλη, σε παρακαλώ πολύ να ψάξεις και τη φαλάκρα. Τα πάντα όμως, και τα αυτιά του. Περίμενε. Κράτα το χάμω όλα, ό,τι βρείτε. Κώστα, έρχεται το φραντζεσκάκι, δεν του παίζουμε. Ακεί τι χρώμα φοράς, δεν σε βγάλω, μου το πεις. Να το καταβάσω και μόνος. Γιάννη το δεις. Εδώ. Τι δικαιώσαμε. Χούφτησε το κόλλο. Τσιγάρα είναι, ρε και... Πώς αφήνω, τι μου. Κηδιά είναι, ρε, μην τα χάσω αυτά. Εδώ τι έχεις. Για να γυρνά. Με έχουνε καλέσει. Πιάστα να δω. Εδώ, πιάστα να. Πιάστα να, παιδί μου. Θα φας μπουνίδι, άστο, Έλα, πιάστα να. Δεν έχω τίποτα. Μα μαλάκα στο πόδι μου, αλλά δεν έφαγα τίποτα. Ναι, ρίξα μία και μετά καταλάβει ποιος είσαι, ρε, γιατί είσαι λίγο μόνος του. Πού το έχεις κρύψει, βρε. Πού Πού το έχεις κρύψει. Θα σε πιάσω εγώ, άσο να σε πιάσω. Δεν έχω δολοφονικό όπλο πάνω μου. Δεν έχεις, Τα χέρια μου Και εγώ είναι. γιατί δεν σε πιστεύω. Γιατί δεν σε πιστεύω. Πολύ εύκολα τα βγάλεις. Είμαι στα γάντια, ρε. Είμαι πρόθυμος.